προσθέσουμε ηλιακούς, ώστε φωτοβολταϊκά, ώστε να παράγουμε ρεύμα και ηλιακούς θερμοσύφωνες για να έχουμε ζεστό νερό. Θα πρέπει να κάνουμε ανακύκλωση για να είναι πιο καθαρό το σπίτι, γιατί και για να μην λερώνουμε το περιβάλλον, να έχουμε πολλούς κάδους μέσα στο σπίτι, αλλά πιο πολλούς για την ανακύκλωση. Μπορούσαμε να βάλουμε ενδοδαπέδια, ώστε να μην χρησιμοποιούμε καλοριφέρ, δηλαδή πετρέλαιο, και με αυτό να σώσουμε πολλή ενέργεια. Χρησιμοποιούμε ειδικές λάμπες που να μην εξοικονομούν ενέργεια και να μην καίνε πολύ ρεύμα. Τα διπλά τζάμια που είναι από αλουμίνιο και δεν μονώνουν βασικά, ουσιαστικά, και έτσι δεν φεύγει όλη η ζέστη έξω, οπότε δεν χαλάμε περισσότερη ενέργεια. Με τα σπίτια μας, ώστε έτσι το καλοκαίρι να μην χρησιμοποιούμε κλιματιστικά και να είναι δροσερό και το χειμώνα να παραμένει ζέστη μέσα. Να μην μολύνουμε με καυσαέριο και να παίρνουμε καλύτερα το ποδήλατο όταν θέλουμε να πηγαίνουμε κάπου. Να κυκλώνουμε τα σκουπίδια και να τα κάνουμε άλλα πράγματα. Να μην ρίχνουμε σκουπίδια μέσα στη θάλασσα. Σκουπίδια να τα πατάμε στην ανακύκλωση που είναι από χαρτί ή γυαλί και να τα ξαναχρησιμοποιούμε για άλλα πράγματα. Να μην μολύνουμε το περιβάλλον, γιατί η δικιά μας γη είναι και αν το μολύνουμε θα πεθάνουν πολλά ζώα και αυτά. Να μην πετάμε κάτω σκουπίδια, να έχουμε το περιβάλλον καθαρό.